Βαρεθήκα τις καθημερινές σιτές. Η λύση είναι μία. Έξυπνη σίτα. Ευωδεί συνήθως των κουνουφιών και διάφορων εντόμων. Η έξυπνη σίτα είναι ειδικά σχεδιασμένη για τις απαιτήσεις κάθε ανθρώπου. Αν λύμα απόλυτο του S του Χ είναι στο 0, τότε το λύμα F του Χ είναι 0. Σωστό. Λάθος ρε! Όλοι ξέρουμε την έξυπνη σίτα. Όλοι έχουμε την έξυπνη σίτα. Και ένας από τους λόγους που ξέρουμε την έξυπνη σίτα είναι επειδή φρόντισε η έξυπνη σίτα να την ξέρουμε. Επειδή είναι έξυπνη. Ακολουθούν μερικές μαρτυρίες ανθρώπων που έχουν ήδη χρησιμοποιήσει την έξυπνη σίτα. Ναι, πού μιλάω, εκεί μιλάω. Λοιπόν, μόλις αγόρασα την έξυπνη σίτα δεν έμπαινε τίποτα μέσα. Ούτε μύγιας, ούτε κουνούπια. Πολύ καλή παιδιά, να την πάρετε, να την πάρετε. Η έξυπνη σίτα είναι ότι πιο τέλειο έχει βγει ποτέ στην αγορά. Μου έχει λύσει τα χέρια σε όλα μου τα προβλήματα. Πραγματικά πιστεύω ότι υπάρχει μια σχέση ανάμεσα σε μένα και την έξυπνη σίτα. Την προτείνω σε όλους, έχω βρει την ευτυχία μου. Δεν γίνεται αυτό. Εντάξει παιδιά, ευχαριστώ. Ό,τι άλλο θέλετε, πάρτε Όσοι ενδιαφέρεστε για αυτό το προϊόν, τηλεφωνήστε τώρα στον αριθμό που βρίσκεται στην οθόνη σας. Οι 10 πρώτοι που θα τηλεφωνήσουν θα λάβουν δώρο τη μοναδική έκδοση Extra Large έξυπνης σίτας που διαθέτει σύστημα συναγερμού και πυρόσβεσης. Βαρεθήκατε τις καθημερινές σιτές. Μην με κοιτάει, Νίκο μου, μην με κοιτάει. Μα μην μιλάς, σιγά μου. Εντάξει, κλείνω τα μάτια μου. Μα λέει πάμε μόνοι του. Ακολουθούν μερικές μαρτυρίες ανθρώπων που έχουν ήδη χρησιμοποιήσει την έξυπνη σίτα. Προϊόν, τηλεφωνήστε τώρα στον αριθμό που βρίσκεται στην οθόνη σας. Οι 10 πρώτοι που θα τηλεφωνήσουν θα λάβουν δώρο τη μοναδική έκδοση Extra Large σίτας με σύστημα συναγερμού και πλοήγησης.